Μαγκοβάνε. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι του Μικρού Αναγνώστη. Είμαι ο Ανδρέας Χατζηδήμου και αν έχεις πει ποτέ θέλω να διαβάσω αλλά δεν έχω χρόνο, αυτό το βίντεο είναι για σένα. Όχι, δεν θα σου πω να διαβάζεις 100 σελίδες την ημέρα ή να ξυπνάς από τις 5 το πρωί. Αυτοί είναι 10 ρεαλιστικοί τρόποι που με βοήθησαν να βάλω το διάβασμα στην καθημερινότητά μου και πιστεύω ότι μπορούν να βοηθήσουν και σένα. Φυσικά, χωρίς πίεση και άγχος. Πάμε να τους δούμε έναν έναν. Τρόπος πρώτος. Διάβασε e-books. Για χρόνια έλεγα μόνο έντυπα βιβλία είναι αληθινά βιβλία. Το e-book όμως είναι μια εναλλακτική αρκετά χρήσιμη σε πολλές περιπτώσεις. Για παράδειγμα, εγώ τα χρησιμοποίησα πάρα πολύ στον στρατό, όπου δεν μπορούσα να κουβαλάω ογκώδη πράγματα όπως ένα βιβλίο. Έτσι, τα βιβλία τα είχα σε PDF στο κινητό μου. Κινητό, tablet, Kindle, ό,τι θέλεις και σε βολεύει, μπορείς να έχεις μαζί σου όποιο βιβλίο θέλεις. Η ευκολία είναι τεράστια. Περιμένεις τον γιατρό, στην τράπεζα, σε κάποια δημόσια υπηρεσία. Να η ευκαιρία για να διαβάσεις 10-15 λεπτά. Κατεβάζεις εφαρμογές όπως το Kindle App, το Google Play Books ή ακόμα και apps από διάφορους ελληνικούς εκδοτικούς οίκους. Τρόπος δεύτερος. Ανακάλυψε τα audiobooks. Το audiobook με βοήθησε να διαβάζω σε στιγμές που ο χρόνος ήταν νεκρός. Όταν περπατάω, όταν μαγειρεύω, όταν κάνω δουλειές στο σπίτι, ακόμα και στη διαδρομή προς τη δουλειά ή σε οποιοδήποτε άλλο προορισμό και φυσικά δεν μπορώ να διαβάζω γιατί οδηγάω. Και το ωραίο φυσικά είναι ότι το βιβλίο αποκτά φωνή, ρυθμό και ζωντάνια. Και αν είσαι και ακουστικός τύπος, μπορεί να σε βοηθήσει περισσότερο από το έντυπο. Προσωπικά ακούω audiobooks στα ελληνικά, στα αγγλικά, ακόμη και στα ιταλικά όταν διάβαζα για να πάρω το αντίστοιχο πτυχίο. Και πιστέψτε με βοήθησε πολύ στο να μάθω τη γλώσσα. Υπάρχουν πολλές πλατφόρμες, δωρεάν ή επιπληρωμή. Φυσικά εγώ θα σας πρότεινα το δικό μου το κανάλι του Μικρού Αναγνώστη, στο οποίο θα βρείτε και μια πληθώρα από ηχητικά βιβλία κλασικών συγγραφέων. Μην ξεχάσετε βέβαια να κάνετε και την εγγραφή σας. Τρόπος τρίτος. Καθιέρωσε σταθερή ώρα για το διάβασμα. Ένα από τα πιο δυνατά tips είναι να βάλεις το διάβασμα στο καθημερινό σου πρόγραμμα. 5 λεπτά την ημέρα φτάνουν. Πολλοί διαβάζουν πριν κοιμηθούν. Είναι ένα φυσικό αγχολητικό. Εγώ έχω καθιερώσει περίπου 15 λεπτά το πρωί με τον καφέ μου ή 15 λεπτά λίγο πριν κοιμηθώ, ενώ έχω κλείσει ήδη το κινητό, ή και 10-15 λεπτά στο διάλειμμα που έχω στη δουλειά. Μπορεί να ακούγεται λίγο, αλλά 15 λεπτά την ημέρα κάθε μέρα ισοδυναμεί με περίπου 90 ώρες τον χρόνο. Τρόπος τέταρτος. Φτιάξε λίστα με βιβλία. Πόσες φορές έχεις κάτσει να διαβάσεις και λες τι να διαβάσω τώρα, και εν τέλει καταλήγεις να μην διαβάζεις τίποτα. Κράτα λοιπόν μια λίστα. Σημείωνε αυτά που σου προτείνουν φίλοι, αυτά που βλέπεις ίσως σε βίντεο στο YouTube ή αλλού, ό,τι σε τραβάει. Χρησιμοποιείς εφαρμογές όπως το Goodreads ή και απλά ένα σημειωματάριο στο κινητό σου. Η λίστα βέβαια, μην ξεχνάς, δεν είναι εκεί να σε αγχώνει ότι πρέπει να τα διαβάζεις όλα, είναι απλώς για να σου δίνει έτοιμες προτάσεις στο τι θα είναι το επόμενό σου ανάγνωσμα. Τρόπος πέμπτος και για μένα ένας από τους σημαντικότερους. Διάβαζε ό,τι πραγματικά σου αρέσει. Κάποιοι μου έχουν πει ότι ντρέπονται να λένε ότι δεν διαβάζουν σοβαρά βιβλία. Για μένα όμως, το διάβασμα πρέπει να είναι ευχαρίστηση και όχι αγκαρία. Αν σε συγκινεί ένα μυθιστόρημα ή ένα graphic novel, διάβασέ το χωρίς δεύτερη σκέψη. Αν σου αρέσουν τα κλασικά, διάβασε αυτά. Αν σου αρέσει το αστυνομικό ή το ιστορικό μυθιστόρημα, μην το αφήνεις να κάθεται στη βιβλιοθήκη. Αν το βιβλίο που επιλέγεις σε κρατάει ξύπνιο τη νύχτα με τη σκέψη «πρέπει να δω τι συμβαίνει μετά», τότε είσαι στο σωστό δρόμο. Τρόπος έκτος. Μην πιέζεσαι να τελειώσεις ό,τι δεν σου αρέσει. Εδώ θα σου πω κάτι απελευθερωτικό. Δεν είσαι υποχρεωμένος να τελειώνεις όποιο βιβλίο ξεκινάς. Αν έχεις φτάσει στη σελίδα 50 και ακόμα δεν σου λέει τίποτα, άστο, κλείστο. Δεν χρωστάς και τίποτα στο συγγραφέα, είναι καλύτερα να αλλάξεις βιβλίο παρά να σταματήσεις να διαβάζεις γενικώς. Τρόπος 7. Θέσε έναν στόχο ανάγνωσης. Ένας ρεαλιστικός στόχος, για παράδειγμα ένα βιβλίο το μήνα, μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά. Ξεκινάς με το πιο μικρό. Θέτεις ένα στόχο μπροστά σου και κάθε φορά που τον πετυχαίνεις, νιώθεις την χαρά της προόδου. Βέβαια, εξαρτάται και από το μέγεθος των βιβλίων. Κάνε εσύ όμως την αρχή και θα φτάσεις στον στόχο σου. Μην ξεχνάς ότι το διάβασμα είναι ένας μαραθώνιος. Θέλει κόπο, θέλει χρόνο και αρκετή υπομονή. Όμως, κάθε φορά
θα κάνεις από ένα βήμα. Όπως είναι και το δικό μου μότο, μία σελίδα τη φορά. Αρκεί να ξεκινήσεις. Τρόπος 8. Κράτα αρχείο όσων βιβλίων έχεις διαβάσει. Κάποιοι το λένε Reading Journal. Άλλοι κρατάνε ένα αρχείο Excel. Προσωπικά χρησιμοποιώ το σημειωματάριο του κινητού. Σημείωσε τίτλο, συγγραφέα, πότε το διάβασες και μια-δυο εντυπώσεις. Έτσι θυμάσαι τι διάβασες, γιατί το διάβασες και πώς σε έκανε να νιώσεις. Κάθε αρχείο είναι ένα ημερολόγιο της ψυχής σου. Τρόπος 9. Αντικατέστησε άσκοπες συνήθειες. Αν δεις πόση ώρα ξοδεύεις σκρολάροντας το κινητό σου, θα τρομάξεις. Άνοιξε το κινητό σου, δες τον χρόνο οθόνης και σκέψου. Πόσα βιβλία θα είχα τελειώσει αν αφιέρωνα έστω και το 20% αυτού του χρόνου. Πίστεψέ με, και 5 λεπτά είναι αρκετά για να μπεις στο ρυθμό και να μην σταματείς να κάνεις swipe left στην επόμενη και στην επόμενη και στην επόμενη σελίδα των βιβλίων. Τρόπος 10. Συμμετείχε σε μια λέσχη ανάγνωση. Όταν διαβάζεις μαζί με άλλους, έχεις ένα κίνητρο παραπάνω. Ανήκεις σε μια κοινότητα με έναν κοινό στόχο. Λέσχες ανάγνωσης υπάρχουν παντού. Σε βιβλιοπωλεία, σε δημοτικές βιβλιοθήκες, σε ομάδες στο Facebook, ακόμα και online. Όσες φορές έχει τύχει να διαβάσω ένα βιβλίο μαζί με άλλους, πάντα ανακαλύπτω κάτι καινούριο. Πάντα έχω να μοιραστώ τις δικές μου σκέψεις με κάποιον άλλον, αλλά και να δω τις σκέψεις κάποιου άλλου πάνω στο βιβλίο που έχουμε διαβάσει μαζί. Δοκίμασέ το. Αυτοί λοιπόν ήταν 10 απλοί τρόποι, τους οποίους αξιοποιώ και εγώ στην καθημερινότητά μου για να διαβάζω περισσότερο. Ελπίζω και εσένα να σε ωφέλησαν. Μην ξεχνάς όμως ότι το διάβασμα είναι απόλαυση. Δεν είναι αγκαρία και ούτε πρέπει να γίνεται με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Ο καθένας βρίσκει αυτό που τον βολεύει περισσότερο. Αρκεί να περνάει ευχάριστα με αυτό που διαβάζει. Αν σου άρεσαν τα tips, γράψε μου στα σχόλια ποιο από αυτά σε εκφράζει περισσότερο ή ποιο θα δοκιμάσεις πρώτο. Μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι για περισσότερα βίντεο σχετικά με βιβλία, την λογοτεχνία και τον κόσμο των λέξεων. Ως την επόμενη φορά, καλό διάβασμα και μην ξεχνιόμαστε να μάριε.